Εκεί που κάθομαι στη τηλεόραση μου και έβλεπα το αγαπημένο μου πρόγραμμα. Εμείς 4 και δεν είμαστε σκυλάκι! Όλοι μιλάτε, τώρα θα σας θάψουμε! Αποφάσισα να μην κάνω όλο και όλο Brookhaven και είπα ας κάνω και ένα horror και έτσι ξεκίνησε το σημερινό βίντεο. 99 μέρες στο δάσος. Ένα πιλάφι απήγαγε 4 παιδιά. Η ιστορία είναι αληθινή, απλά με λίγες αλλαγές για να γίνει παιχνίδι. Play, πάμε. Πού σκατά να πάω για να πάω μόνος μου? Με πρόλαβα άλλος, θέλω να μπω μόνος μου ρε. Μόνος μου θέλω να μπω. Λοιπόν, μπήκα. Βρες τα παιδιά και βοήθησέ τα. 99 μέρες με την πελάφα. Πάμε. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε να σπάσουμε εδώ πέρα για να έχουμε για την πιλάφα, να προστατευτούμε. Πεινάμε και λίγο, πως θα πάμε να σκοτώσουμε και κάμια κουνίδου. Και κάτι συνηθισμένο που γίνεται. Βρέχει ρε φίλε, τι γίνεται? Λοιπόν, το παίρνω, το βάζω και έχω μαζέψει λίγο. Δεν πεινάω αρκετά, οπότε θα κόψω λίγα δέντρα. Αυτό θα είναι το βίντεο της Παρασκευής. Πλέον lives δεν κάνουμε γιατί δεν με αφήνει το YouTube και θέλει να περάσω λογαριασμούς και 1002 πράγματα. Yes! Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι ήθελα να το... Πού είναι το campfire μου? Το γέμισα full. Λοιπόν, θα πάω λίγο να εξερευνήσω είτε με την αξία να μου φύγει η ειδοποίηση. Πάσω ήσυχα από το υλικό. Θα μπω σε αυτό το σπίτι. Άνοιξε την πόρτα. Δεν μπορώ να την κλείσω εννοείται. Τι είναι εδώ ρε? Αχα, αρχοπορημένος που δεν ξέρει αγγλικά. Μπορώ να τα πάρω αυτά. Εννοείται και μπορώ. Σε λίγο θα έρθει και η νύχτα και αυτό δεν θα μ' αρέσει. Surprise, motherfucker! Σούπερ! Τρέχα ρε! Τρέχα! Τρέχα και πάω στο campfire. Τι έγινε? Δεν έχει ξύλο το campfire. Θα πάω εδώ κοντά για να μαζέψω. Έρχεται η νύχτα. Σκάσε, μας φτάνει. Έχω ένα ακόμα ξύλο να ρίξω. Μας φτάσει νομίζω για τη νύχτα. Όχι, θα πάω να μαζέψω ξύλο. Δεν το ρισκάρω εγώ. Δεν το πέτυχα και αυτό σημαίνει καθυστέρηση. Και αυτό σημαίνει να σπιάνει το πιλάφι. Οπότε εντάξει, νομίζω θα μπορέσουμε τη νύχτα να την βγάλουμε. Με 35 campfire, level 2. Τι έχουμε εδώ? Μπορώ να φτιάξω εδώ. Λοιπόν, με 5 ξύλα τι γίνεται? Με 5 ξύλα μα... Το πιλάφι!
Μα πάω θα με πιάσει. Δεν με πιάνεις. Τι σκατά ρε. Τελώνει το καμπάρι να ρίξω. Φεύγει. Ωραία, φεύγει. Τέλεια. Έφυγε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο του βίντεο θα το τελειώσουμε. Τι έκανε ο βλάκας. Λοιπόν, θα τελειώσουμε το βίντεο σε αυτό το σημείο του. Και εγώ σου λέω να κάνεις ένα πράγμα. Να πάρεις το κουμπί του like και να το σπάσεις.